Παιδιά, καλησπέρα. Θα μελετήσουμε σήμερα μία έκεντρη ελαστική κρούση μεταξύ δύο σφαιρών που έχουν ίσες μάζες και η μία εκ των δύο, στην προκειμένη περίπτωση η V2, είναι αρχικά ακίνητη. Θα αποδείξουμε ότι όταν συμβαίνει αυτό, οι ταχύτητες των σωμάτων μετά την κρούση βρίσκονται σε κάθετες μεταξύ τους διευθύνσεις. Για τον λόγο αυτό θα ξεκινήσουμε την απόδειξη και επειδή η κρούση μας είναι ελαστική μπορούμε να πάρουμε μία ΑΔΜΕ. Πάμε να ξεκινήσουμε δουλεύοντας με ΑΔΜΕ. Η κινητική ενέργεια η πριν είναι ίση με την κινητική ενέργεια την μετά. Τι έχουμε πριν? Ένα δεύτερο M V1 στο τετράγωνο ίσον με ένα δεύτερο M V1 τόνο στο τετράγωνο συν ένα δεύτερο M V2 τόνος στο τετράγωνο. Εδώ μπορούμε να έχουμε την απαλυφή αυτών των παραγόντων, οπότε θα μείνει ότι το V1 στο τετράγωνο ισούται με V1 τόνος στο τετράγωνο συν V2 τόνος στο τετράγωνο. Τη σχέση αυτή μπορούμε να την κρατήσουμε, να την ονομάσουμε σχέση 1. Τι άλλο μπορούμε να πάρουμε? Μπορούμε να πάρουμε μία αδό, μιας και έχουμε κρούση, το σύστημα μας είναι μονωμένο, οπότε θα έχουμε ότι το P ολικό πριν την κρούση θα πρέπει να ισούται με το P ολικό μετά την κρούση. Πριν την κρούση τι έχουμε? Έχουμε M επί V1 με διάνυσμα βέβαια, ισούται με M επί V1 τόνος διάνυσμα συν M επί V2 τόνος διάνυσμα. Πάλι εδώ οι μάζες απλοποιούνται και μπορούμε να περάσουμε από αυτήν τη διανυσματική ισότητα σε ισότητα μέτρων με τον νόμο των συνημιτώνων, μιας και δεν ξέρουμε πόση είναι η γωνία θ, οπότε μπορούμε να πούμε ότι η V1 ισούται με τη ρίζα του V1 τόνος τετράγωνο συν V2 τόνος τετράγωνο συν το διπλάσιο γινόμενο V1 τόνος επί V2 τόνος επί το συνημίτωνο της μεταξύ τους γωνίες, δηλαδή της γωνίας θ. Για να μην έχουμε τη ρίζα μπορούμε να το υψώσουμε στο τετράγωνο και τα δύο μέλη, οπότε θα έχουμε V1 τετράγωνο να είναι ίσο με V1 τόνος τετράγωνο και V2 τόνος τετράγωνο και 2 V1 τόνος επί V2 τόνος επί το συνημίτωνο της γωνίας θ. Σε αυτό το σημείο, λόγω της σχέσεως 1, μπορούμε να έχουμε την εξής αντικατάσταση: V1 τετράγωνο ίσον εδώ το V1 τόνος τετράγωνο και V2 τόνος τετράγωνο, βλέπετε από τη σχέση 1 ότι μας κάνει V1 τετράγωνο συν 2 V1 τόνος επί V2 τόνος επί το συνημίτωνο της γωνίας θ. Εδώ υπάρχει πάλι μια απαλυφή, φεύγουν τα V1 τετράγωνο και εδώ τώρα λίγο προσοχή. Τι έχουμε? Έχουμε ότι το 2 V1 τόνος επί V2 τόνος επί το συνημίτωνο της γωνίας θ θα πρέπει να μας κάνει 0. Όμως, βάζω εδώ μεγάλη συνεπαγωγή, και το V1 τόνος είναι διάφορο του μηδενός και το V2 τόνος είναι διάφορο του μηδενός. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί η κρούση είναι έκεντρη και επομένως σίγουρα τα δύο σώματα θα έχουν ταχύτητες. Επομένως καταλήγουμε ότι το συνημίτωνο της γωνίας είναι ίσο με 0 και επομένως η γωνία θ είναι 90 μοίρες. Αποδείξαμε επομένως σε αυτό το παράδειγμα ότι όταν δύο σφαίρες ίσων μαζών συγκρούονται έκεντρα και ελαστικά και η μία εκ των δύο μαζών είναι αρχικά ακίνητη, τότε είναι βέβαιο ότι θα φύγουν σε κάθετες μεταξύ τους διευθύνσεις. Σας ευχαριστώ.